Αντρέ, προσπαθήσατε στο σημερινό παιχνίδι, τα δώσατε όλα, δεν καταφέρατε να πάρετε τη νίκη που θα σας έβαζε στο κόλπο της πρώτης θέσης. Παρ' όλα αυτά είστε ικανοποιημένοι από την φετινή γενικότερα πορεία της ομάδας. Habéis intentado todo, lo habéis dado lo máximo, no pudimos conquistar la victoria, estamos satisfechos con todo el año a pesar de eso. Porque não vamos ser menos. Apesar de tudo, acho que foi um ano muito positivo, conseguimos voltar aos títulos. Mas pessoalmente neste jogo fiquei muito triste porque tinha a certeza que íamos conseguir a vitória, mas desta vez engano. Σίγουρα από την συνολική χρονιά μπορούμε να είμαστε ικανοποιημένοι, μπορέσαμε και κατακτήσαμε έναν τίτλο, αλλά εγώ προσωπικά σήμερα είμαι στεναχωρημένος γιατί ήθελα να φύγουμε με την νίκη. Γιατί δεν κατάφερε η ΑΕΚ να πετύχει σήμερα να βάλει ένα γκολ? Διότι έμεινε και ο ΠΑΟΚ στο 30 με 10 παίκτες. Εν συνεχεία ήταν ένα διάστημα που έπαιξε με παίκτη παραπάνω η ΑΕΚ, έμεινε και αυτή με 10 παίκτες. Τι έλειψε από την ΑΕΚ στο σημερινό παιχνίδι πέρα από την κούραση που είναι δεδομένη πλέον? Pau ganó, jugó con 10 jugadores, nosotros teníamos unos jugadores más para unos minutos, luego nosotros jugamos con 10 jugadores. ¿Qué es lo que no tuvimos para poder ganar hoy? Não podemos dizer que estávamos cansados porque as duas equipas têm tido imensos jogos e o cansaço é para ambas as equipas. Faltou-nos o golo, faltou-nos um pouquinho de sorte e depois víamos o tempo a passar e a bola não queria entrar. Há dias assim. Σίγουρα και οι δύο ομάδες ήταν κουρασμένες, δεν μπορούμε να επικαλεστούμε την κούραση μόνο της ΑΕΚ και οι δύο ομάδες είχαν ταυτόχρονα παιχνίδια τις προηγούμενες ημέρες, οπότε και οι δύο ομάδες ήταν κουρασμένες. Τώρα, δεν είχαμε την τύχη αρχικά για να μπει η μπάλα και όσο περνούσε η ώρα η μπάλα δεν ήθελε να μπει στα δίκτυα, οπότε δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Κάνοντας γενικότερα έναν απολογισμό της χρονιάς, ήρθε στην ομάδα, η ΑΕΚ επέστρεψε στη Super League, κατέκτησε το κύπελο. Όπως και να έχει, θεωρεί ότι και με τη στήριξη του κόσμου και ειδικά στα εντός έδρας παιχνίδια που κέρδισε όλα τα ντέρμπι, είναι επιτυχημένη γενικά η χρονιά και βάζει τις βάσεις ουσιαστικά για μια καλύτερη χρονιά την επόμενη σεζόν. Un comentario sobre todo el año, porque sobre todo durante el año hemos ganado todos los partidos dentro de casa, la gente nos apoyó mucho, vinimos de las segundas divisiones, el primer año en la primera división. Un comentario sobre este año. Foi uma época muito positiva, a nível pessoal e coletivo também. Mostramos que o ΑΕΚ está de volta aos títulos e o que eu posso prometer é que para o ano queremos ainda mais. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι ήταν πάρα πολύ θετική η χρονιά, τόσο προσωπικά, σε προσωπικό επίπεδο, όσο και σε συλλογικό. Κατακτήσαμε τον τίτλο και απέδειξε ότι έχει έρθει, ότι είναι εδώ και την επόμενη χρονιά ελπίζουμε να πάμε ακόμη καλύτερα. Επιστροφή και στην Ευρώπη για την ΑΕΚ, πόσο σημαντικό είναι και για τον ίδιο, αλλά και για την ομάδα πλέον που επιστρέφει στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Είναι ένα κίνητρο παραπάνω και για τους ίδιους ποδοσφαιριστές που συμμετέχουν σε αυτή τη διοργάνωση. A partir del año que viene vamos a jugar en Europa, es una extra motivación no solo para ti, para el equipo también. Sim, é uma grande motivação para todos. O ΑΕΚ voltar aos Jogos Europeus vai ser muito bonito e esperamos ter aqui o ΑΕΚ outra vez cheio para grandes conquistas. Σίγουρα το να μπορέσουμε η επιστροφή στην Ευρώπη μας χαροποιεί όλους, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο για όλους μας και αυτό που θέλω να δω είναι το ΆΚΑ γεμάτο με την υποστήριξη των οπαδών μας στα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Φέτος η κούπα ήταν κύπελλο, θα είναι πρωτάθλημα. Hoy hemos ganado una copa que era un trofeo que era la de copa. El año que viene va a ser el trofeo de ser campeones. Esse é o nosso grande objetivo. Sim, é o nosso objetivo. Αυτός είναι ο μεγάλος μας στόχος. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, ρωτάνε από το στούντιο τα παιδιά, συνάδελφοι. Αν οι αλλαγές, οι συνεχόμενες αλλαγές προπονητών, θυμίζω 4 έκατσαν στον πάγκο φέτος, έπαιξαν ρόλο στην πορεία την φετινή της ΑΕΚ. 4 entrenadores se sentaron en el banquillo, ¿eso afectó al equipo durante el año? Não, lá dentro quem joga são os jogadores, os treinadores vêm e vão e nós temos que lidar com isso naturalmente e temos que respeitar e dar sempre o nosso máximo. Οι ποδοσφαιριστές είναι αυτοί που μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο, εμείς πρέπει να είμαστε απολύτως συγκεντρωμένοι, οι προπονητές μπορεί να έρχονται να φεύγουν, εμείς συνεχίζουμε, είμαστε οι ίδιοι σε κάθε παιχνίδι, οπότε εξαρτάται από τους ποδοσφαιριστές. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή συνέχεια στο τελευταίο μάτς.